Αν νομίζεις ότι είσαι έτοιμος για τον απόλυτο τρόμο, τότε μείνε μαζί μου. Η ζωή μου πριν από τη νύχτα εκείνη ήταν συνηθισμένη, ίσως λίγο βαρετή. Δούλευα σε μια μικρή εταιρεία γραφείο και όλη η καθημερινότητά μου είχε να κάνει με τον ήχο των πληκτρολογίων και τα συνεχόμενα emails. Δεν είχα πολλά να περιμένω, παρά μόνο τις λίγες εξόδους που είχα το Σαββατοκύριακο, κυρίως με φίλους, είτε με το αγόρι μου τον Νίκο, που ποτέ δεν είχαν ενδιαφέρον. Ζούσα στην ίδια ρουτίνα ξανά και ξανά. Κάθε μέρα έκανα τα ίδια πράγματα, μέχρι που άρχιζα να παραπονιέμαι και να γκρινιάζω. Όμως εκείνη η νύχτα θα άλλαζε τα πάντα στη ζωή μου. Το ίδιο πρωί μου πρότεινε ο Νίκος να πάμε για φαγητό το βράδυ, λίγο να βγούμε από την καθημερινότητα. Αρχικά το σκέφτηκα, έλεγα πως ήμουν κουρασμένη και ίσως μου φάνηκε παράξενο, γιατί δεν είχα ακούσει ποτέ για εκείνο το εστιατόριο που μου πρότεινε. Ο Νίκος με τον αυθορμητισμό του επέμενε λέγοντας πως είχε ακούσει τα καλύτερα για το φαγητό του. Έλεγε πως ήταν μοναδικό, όμως ουδής μιλούσε για την τοποθεσία του, μόνο για την εξαιρετική ποιότητα του φαγητού. Όταν έφτασε η νύχτα, ο Νίκος ήρθε και με πήρε. Ήταν μία από εκείνες τις νύχτες που το σκοτάδι μοιάζει να κρατάει περισσότερο από το συνηθισμένο και ο αέρας έχει κάτι παράξενο. Έβαλα το καλό μου φόρεμα, άλλωστε δεν έβγαινα συχνά από το σπίτι. Ένα κατακόκκινο σατέν φόρεμα, κολλημένο στο στήθος, στη μέση και τους μυρούς μου, τονίζοντας τις όμορφες καμπύλες μου και κάνοντας τον Νίκο να ενθουσιαστεί. Με είχε συνηθίσει να με βλέπει απεριποίητη καθημερινά στο γραφείο. Σχεδόν δυσκολευόταν να οδηγήσει, κοιτάζοντας συνέχεια τα κατακόκκινα χείλη μου, που τα συνδύασα με το φόρεμά μου, αλλά δίσταζε να με φιλήσει, σκεπτόμενος πως θα ξεβάψει πάνω στα δικά του χείλη. Πηγαίνοντας προς τα εκεί, ένιωθα την ατμόσφαιρα να γίνεται ολοένα και πιο βαριά. Ο δρόμος που μας οδηγούσε προς το εστιατόριο ήταν ερημικός, χωρίς κανένα φως παρά μόνο από τα φώτα του αυτοκινήτου μας. Ο Νίκος, που συνήθως δεν έβρισκε τίποτα παράξενο σε τέτοιες καταστάσεις, αυτή τη φορά φαινόταν ανησυχή. Δεν μπορούσε να καταλάβει γιατί δεν υπήρχε ψυχή τριγύρω, ούτε καν αυτοκίνητα, ούτε καν σε κάποια κοντινή πόλη. Ολόκληρος ο δρόμος που περάσαμε, για πολλά χιλιόμετρα, ήταν άψυχος. «Ποιος σου πρότεινε αυτό το εστιατόριο?» τον ρώτησα. Εκείνος χαμογέλασε. Κατάλαβα από το ύφος του πως ήθελε να το κρατήσει έκπληξη. Σώπασα μέχρι που σχεδόν είχαμε παρκάρει από έξω. Και τότε το είδαμε. Μία μεγάλη ταμπέλα σε ένα παλιό τοίχο που είχε ξεθοριάσει με το χρόνο. Νεαρή κοπέλα, εξαφανίστηκε 22 χρονών. Και από κάτω μία ημερομηνία που έγραφε 11 Απριλίου του 2019. Οι λέξεις αναδύονταν από το σκοτάδι, τόσο έντονες και ψυχρές, σαν να ζούσα, σαν να πέρασα εκείνη την εποχή από αυτό το εστιατόριο. Για μια στιγμή δεν μπορούσα να καταλάβω αν το βλέμμα μου είχε κολλήσει στην ταμπέλα ή αν το σώμα μου πάγωσε. Ήταν τόσο περίεργο, τόσο ασυνήθιστο. Όμως ο Νίκος δεν είπε λέξη, αλλά μπορούσα να νιώσω την ανησυχία του. Ήταν σαν να ξέραμε και οι δύο πως κάτι δεν πήγαινε καθόλου καλά. Όμως είχαμε φτάσει μέχρι εκεί. Δεν μπορούσαμε να γυρίσουμε πίσω. Ήμασταν αρκετά μακριά από το σπίτι μας. Δεν θα μπορούσαμε να φύγουμε πριν απολαύσουμε το τόσο υπέροχο φαγητό που εκθίαζε ο Νίκος από το πρωί. Ο Νίκος μου άνοιξε την πόρτα του αυτοκινήτου και κράτησε το χέρι μου για να κατέβω. Όσο οι καινούργιες γόβες μου πατούσαν το έδαφος, ένιωθα τα τσαΐλια και το χώμα να γδέρνει τις δερμάτινες γόβες μου, αλλά ήμουν αποφασισμένη να μην χαλάσω την έκπληξη και να μην γκρινιάξω. Όχι απόψε. Η πόρτα του εστιατορίου ήταν μισάνοιχτη, με μια απαλή λάμψη να διαχέεται μέσα από τις σχισμές. Κάτι δεν πήγαινε καλά, κάτι δεν ήταν φυσιολογικό, όμως η πείνα και η περιέργειά μας κράτησε εκεί, κολλημένοι, να κοιτάζουμε το εστιατόριο, γεμάτο φώτα μέσα, αλλά κανένας πελάτης δεν φαινόταν από τις τεράστιες τζαμαρίες. Πατούσα αργά με το σαγόνι μου να σφίγγεται
και την καρδιά μου να χτυπάει γρηγορότερα. Όλα τα ενστικτά μου φώναζαν να φύγω, αλλά για κάποιο λόγο ήθελα να προχωρήσω. Πώς να εξηγήσω αυτή την αίσθηση? Σαν να ήμουν κολλημένη σε ένα εφιάλτη που ήξερα πως δεν μπορούσα να ξυπνήσω από αυτόν. Σαν να βλέπω ένα όνειρο ή μια ταινία τρόμου που κάπως έτσι ξεκινά. Η πόρτα άνοιξε αθόρυβα σχεδόν από μόνη της και στάθηκα για λίγο στο κατόφλι διασχίζοντας, καθώς μια ρήπη παγωμένου αέρα ξέφυγε από μέσα και με χτύπησε στο πρόσωπο. Το φως ήταν χαμηλό, ζεστό, αλλά όχι φιλόξενο. Περισσότερο σαν εκείνο που βλέπει σε παλιές φωτογραφίες, γεμάτες σκόνη και σκιές. Ο σερβιτόρος εμφανίστηκε μπροστά μας τόσο ξαφνικά που την άχτηκα πίσω. Ήταν αδύνατος, σχεδόν σκελετωμένος, με χέρια μακριά και δάχτυλα που έμοιαζαν να ξεπερνούν το φυσιολογικό, ενώ το χαμόγελό του δεν ήταν αληθινό. Έμοιαζε κολλημένο στο πρόσωπό του, σαν κάτι που είχε μάθει να κάνει, όχι να νιώθει. «Καλώς ήρθατε, ήσασταν αναμενόμενοι», είπε αργά με μια φωνή που ακουγόταν σαν να είχε ξεχάσει να μιλάει με ανθρώπους. Γύρισα και κοίταξα τον Νίκο. Προς μεγάλη μου έκπληξη το πρόσωπό του φωτίστηκε. «Πόσο ιδιαίτερο μέρος», είπε με μια παιδική χαρά στο πρόσωπό του. Είχε πάντα μια περιέργεια για το αλόκοτο, το διαφορετικό. Όμως εγώ όχι. Εγώ ακολουθούσα πάντα το ενστικτό μου. Εγώ συνέχιζα να νιώθω ότι κάτι δεν πάει καλά. Το πάτωμα έτριζε ελαφρά κάτω από τα πόδια μας και το άρωμα του χώρου ήταν περίεργο, όχι δυσάρεστο αλλά ούτε ευχάριστο, σαν παλιά ξεχασμένα λουλούδια που έχουν μείνει πολύ καιρό σε βάζο. Και καθώς μας οδήγησε σε ένα τραπέζι δίπλα στο παράθυρο, που όμως δεν έδειχνε πουθενά, μόνο σκοτάδι, ένιωσα το χέρι του Νίκου να ακουμπάει το δικό μου. Ήταν ενθουσιασμένος και εγώ πάγωσα. Δεν μπορούσα να ξεκολλήσω το βλέμμα μου από το σερβιτόρο. Ήταν κάτι στον τρόπο που περπατούσε, που στεκόταν, που μιλούσε. Καθίσαμε και εκείνη τη στιγμή ο σερβιτόρος έσκυψε στο μέρος μου και ψιθύρισε σχεδόν ανέγκυχτα. Συνήθως οι επισκέπτες δεν φτάνουν ποτέ μέχρι εδώ. Ένα ρίγος διαπέρασε τη σπονδυλική μου στήλη. Ο Νίκος γελούσε, όμως εγώ δεν μπορούσα να πάρω ανάσα, καθώς ο Νίκος ξεφύλιζε το δερμάτινο κατάλογο που μύριζε ελαφρώς υγρασία και κάτι ανεπιθύμητα μεταλλικό και σχολίαζε με ενθουσιασμό τα ονόματα των πιάτων. Και τότε το μυαλό μου άρχιζε να φεύγει πίσω, πολύ πίσω, όταν ήμουν 11 χρονών, καλοκαίρι στο χωριό της γιαγιάς. Θυμάμαι ένα παλιό πανηγύρι, τότε που οι μεγάλοι έπιναν και χόρευαν μέχρι να ξημερώσει και τα παιδιά παίζαμε γύρω από ένα μικρό εκκλησάκι. Εκείνο το βράδυ ξέφυγα από τα υπόλοιπα παιδάκια. Χάθηκα για λίγο. Είχα απομακρυνθεί για να μαζέψω ένα μικρό φαναράκι που είχε πέσει από ένα τραπέζι και έτσι πέρασα ανάμεσα από κάτι σικιές. Βρέθηκα μπροστά από ένα μικρό σπιτάκι που δεν ήξερα ότι υπήρχε εκεί. Η πόρτα του ήταν ανοιχτή, όπως ήταν τώρα και σε αυτό το εστιατόριο. Μέσα είχε ένα τραπέζι στρωμένο, μισοφαγωμένα πιάτα, λευκά πιάτα και σε κάθε καρέκλα ένα ζευγάρι παπούτσια. Όχι άνθρωποι, μόνο τα παπούτσια τους. Το βλέμμα μου είχε κολλήσει επάνω τους. Παιδικά, γυναικεία, άντρικα, όλα ευθυγραμμισμένα, σαν κάποιος να τους είπε «Φύγετε τώρα». Και αυτοί το έκαναν, αφήνοντας τα πάντα πίσω τους βιαστικά. Και τότε μια γυναίκα εμφανίστηκε πίσω μου. Δεν μίλησε, δεν με ακούμπησε, απλώς με κοίταξε και ακόμη θυμάμαι τα μάτια της, γκρι, ψυχρά. Δεν έμοιαζε θυμωμένη, έμοιαζε λυπημένη. Και πριν φύγω τρέχοντας από το φόβο μου, είπε μόνο μία φράση: «Μην κάθεσαι ποτέ σε τραπέζι που δεν κάλεσες εσύ τον εαυτό σου». Επέστρεψα τρομαγμένη τότε. Κανείς δεν πίστεψε την ιστορία, ούτε εγώ δεν την πίστευα κάποια στιγμή. Μέχρι τώρα, μέχρι σήμερα, μέχρι πριν, θα πίστευα πως ήταν ένα κομμάτι της φαντασίας μου. Ο Νίκος γελούσε καθώς διάβαζε δυνατά τα ονόματα από το μενού. «Λαβράκι βυθισμένο στη μνήμη». «Τι όνομα είναι αυτό?»
ριζότο απουσίας. Οκ, κρύπη αλλά καλοδουλεμένο. Σηκώτη της γιαγιάς. Πες μου τώρα πως δεν το κάνουν επίτηδες. Έλεγε και γελούσε. Γύρισε και με κοίταξε με πειραχτικό βλέμμα. Έμιλι, τι να διαλέξω, το πιάτο της σιωπής ή το πρόσωπο της τρίτης? Έσφιξα τα χείλη μου. Δεν ήθελα να γελάσω, αλλά ένιωθα σαν να με πίεζε το δωμάτιο από παντού. Το τραπέζι είχε γίνει κρύο κάτω από τα δάχτυλά μου κι εγώ σκεφτόμουν εκείνα τα παπούτσια και τη φωνή της γυναίκας. Δεν ήξερα πως αυτή τη φορά είχα μπει μόνη μου στο σκοτάδι. Ο Νίκος είχε μπει για τα καλά στο ρόλο του πελάτη που απολαμβάνει την εμπειρία. Ξεφυλίζοντας τον κατάλογο με ύφος εξερευνητή, έκανε σχόλια σε κάθε πιάτο, λες και βρισκόταν σε θεματικό πάρκο και όχι σε ένα εστιατόριο χαμένο στο πουθενά. Θα πάρουμε το λαβράκι βυθισμένο στη μνήμη και σίγουρα το ριζότο της απουσίας. Απλά δεν μπορώ να μην δοκιμάσω κάτι τέτοιο με αυτό το όνομα. Και για κυρίως, ναι, σηκώτη της γιαγιάς. Why not? Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Ο σερβιτόρος στεκόταν εκεί ακίνητος, με το βλέμμα του καρφωμένο στον Νίκο, χωρίς να σημειώνει τίποτα. Το χαμόγελό του το ίδιο, σαν απομνημονευτικό, αποστεγνωμένο από κάθε συναίσθημα. Και όταν ο Νίκος τελείωσε τον ρώτησε «Δεν θα σημειώσετε την παραγγελία?» «Δεν χρειάζεται. Αυτό το πιάτο θυμάται μόνο του ποιος το παράγγειλε», έλεγε ο σερβιτόρος σχεδόν ψιθυριστά. «Και η γιαγιά ποτέ δεν ξεχνάει». «Κυρία μου, έχετε ξανάρθει εδώ. Το ξεχάσατε?»